2007. Βρισκόμαστε στα παρασκήνια του Club Gagarin, όπου ετοιμαζόμαστε να κάνουμε το soundcheck για να παίξουμε πριν από τους Legendary Pink Dots. Περιμένουμε εναγωνίως 2 μπουκάλια Jameson, 1 μπουκάλι βότκα, 10 μπουκάλια μπύρες, κάτι κοκακόλες και νερά εμφιαλωμένα. Γι' αυτό και υπάρχει μία αγωνία, μήπως το Jameson δεν έχει βρεθεί. Είμαι μόνος μου γιατί οι άλλοι 3 έχουν πάει να τα βρουν. Κάπου είναι. Έχουμε μπει σε λάθος καμαρίνι. Again and again. Let me sit beside you. Got rubbers in the truck. Baby, when you smile, you're cool as fuck. Fun is a four-letter word. Fun is a four-letter word. Μου λέγε ένας φίλος πήγαιναν για μια περιοδεία στη Λατινική Αμερική με τα αεροπλάνα, ξέρεις, που διαρκεί πολλές ώρες και κοιμόντουσαν στη διαδρομή. Ο ένας, ο υπολήπτης, κοιμόταν δίπλα σε μια γιαγιά στο αεροπλάνο. Οπότε εκεί που κοιμόταν ξαφνικά βλέπει ένα wet dream και αρχίζει να... Η γιαγιά, ναι, το κοίταγε όλο το αεροπλάνο, το μεταξύ, αυτός δεν ξυπνάγε. Μέχρι που απλώθηκε ένας λεκές πάνω στο παβελόνι του αεροπλάνου. Απίστευτο. Συμβαίνουν. Τι να κάνεις. Σαν να μην υπάρχει κάμερα. Κάτι πείραξες. Είμαστε εδώ η New Zero God, το συγκρότημα που αποτελείται από μέλη των Nexus, των X Flowers of Romance και των Past Perfect. Είμαστε εδώ για να σαπορτάρουμε τους Legendary Pink Dots σε μια πολύ ωραία βραδιά. Θα ακουστούν παλιά αγαπημένα τραγούδια των Flowers of Romance και καινούργια τραγούδια του New Zero God. Ποιος είναι αυτός, ρε Μιχάλη? Ο Μπάμπης είναι ο μπασίστας του συγκροτήματος. Και ο Μιχάλης είναι ο τραγουδιστής. Και αυτός που ακούστηκε τώρα η φωνή του ήταν ο Ηλίας, ο E-Raptor, ο γνωστός και μη εξαιρεταίος. Ουσιαστικά υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα, το οποίο έχει να κάνει με το εξής.
Στις 29 Δεκεμβρίου του 2006 οι New Zero God κάναν την πρώτη τους εμφάνιση και την κάναν την εμφάνιση εντελώς τυχαία και περιστασιακά, διότι το συγκρότημα δεν είχε καμία όρεξη ούτε να βγει να παίζει live, ούτε να κάνει εμφανίσεις, δίσκους κτλ. Εμένα δεν μου αρέσει πολύ αυτό που κάνεις. Αν θα ήθελα να τραβήξεις το συγκρότημα. Σωστό, μαλάκα. Ένα χρόνο αργότερα, παρά κάτι μέρες λοιπόν, βρισκόμαστε στο Γκαγκάρι να παίξουμε. Έχουμε ήδη κάνει 4 εμφανίσεις. 4-5 εμφανίσεις μαζί και με μια εκτός έδρα στη Σύρο που ήταν έκτακτη εμφάνιση. Και βρισκόμαστε τώρα να παίξουμε στο Γκαγκάρι. Αυτό που νομίζω ότι παίζει το μεγαλύτερο ρόλο είναι πως επειδή είμαστε μέλη από παλαιότερα συγκροτήματα έχουμε αυτή την τύχη. Γιατί εάν τώρα ξεκινούσαμε, δηλαδή πριν ένα χρόνο, δεν νομίζω να παίζαμε φέτος στο Γκαγκάρι. Και να πούμε ότι η πρώτη εμφάνιση στο New Zero God έγινε με τον πιο κοντά, δεν γίνεται να τραβήξει πιο κοντά αυτό. Για πάγωσε το λέει, γιατί να δω. Τι τραβάζε με το μάτι μου τραβάς. Εγώ πάντως τον έχω δει. Εγώ πάντως τον έχω δει στο δρόμο. Στο? Απ' έξω. Το θυμήθηκες έτσι. Χαίρετε. Είμαστε η Drama Queen, 2 από τους 4. Παίζουμε με αγγλικό στίχο Dark Alternative. Παναγιώτης, μπασίστας. Ήρθαμε στην Πάτρα να παίξουμε σήμερα για σινέμα. Τους Ελίζιο, μια άλλη μπάντα. Τους Ελίζιο με τα φιλαράκια μας, θα περάσουμε ωραία γιατί θα πληρωθούμε πάρα πολύ ακριβά για αυτή τη συναυλία. Αυτό μεταξύ μας, μην βγει παρά έξω γιατί καταλαβαίνεις τώρα. Θα παίξουμε δικά μας κομμάτια. Μόνο δικά μας κομμάτια σε αυτή τη φάση, δεν έχουμε και την επιλογή ακόμα για διασκευές, κάποια στιγμή θα βγουν. Αν δείξει τέλος αν θα γίνει. Ναι, και επειδή έχουμε τόσα χρήματα να διαθέσουμε, έλα εδώ. Άσε με ήσυχη. Άσε, πάω να φωνάξω τον κόσμο. Γιατί χωρίς κράξιμο δεν έρχεται να μας δει. Ποιος θα έρθει, γιατί... Είμαστε τόσο underground. Είμαι η Κολύμπτης! Τι κάνεις εδώ? Έχω έρθει γιατί παίζουμε με τους Drama Queen. Τα πάμε αυτά. Τι κάνω εδώ? Εδώ τώρα τι κάνεις? Έχω έρθει εδώ πέρα και κοιτάω τον κόσμο. Παίζουν τάβλη. Και αγνοούν τη μουσική. Ωραία. Εμείς στο συγκρότημα είμαστε 3 αγόρια και 1 κοπέλα. Εγώ είμαι κοπέλα. Οκ, λοιπόν, και τι γίνεται. Εγώ παίζω κιθάρα σε κάποια κομμάτια, δεν είμαι η main κιθάρα, ο Δημήτρης είναι η main. Γράφω κάποια μουσική, κάποια κομμάτια είναι δικά μου, πάνε έτοιμα με στίχο, κάποια άλλα τα φέρνει έτοιμα ο Δημήτρης, κάποια άλλα τα κάνουμε όλοι μαζί στο στούντιο. Τώρα δεν μπορείς να πεις ότι είναι αντρική μπάντα, δεν μπορείς να πεις ότι είναι γυναικεία, είναι ένα μείγμα. Δηλαδή επειδή είναι 3 και 1 περτερούν και λεγόμαστε και Drama Queen και όχι King, Queen, άρα... Έλα, βγες έτσι όπως... εντάξει. Άτος.
Θα ήθελα να γλύψω τα μάτια μου τώρα. Θέλεις προφίλ, Η παλιά γενιά, η νέα γενιά. Το συγκρότημα το είχα ξεκινήσει το 96 νομίζω, με εντελώς άλλη σύνθεση και άλλο είδος. Λοιπόν, θα αποκαλύψω τώρα κάτι γιατί δεν αντέχω. Όταν εγώ πήγα, έπαιζα ρε παιδί μου σε ένα κλαμπ και ήρθαν τα παιδιά να μου πούνε ότι με θέλουν διαφορετικά. Είχαν έναν τύπο που τραγουδούσε, το Μιχάλη το Λοξό, φαντάζομαι. Λοιπόν, πήγα στην πρώτη πρόβα, ακούμε το Μιχάλη, γελούσαμε, φάμε από την πλάτη του και μετά πήγαμε για φαγητό και αποφασίσαμε να μείνω μόνο εγώ στο συγκρότημα. Το θεϊκό με τον Πέτρο είναι ότι, ξέρεις, μιλήσαμε στο τηλέφωνο, ήταν πολύ θετικός κατευθείαν, έτσι. Ναι, ξέρω εγώ, και σκάει ο Πέτρος. Ο Πέτρος, εδώ. Και λέμε, όχ, δικός μας είναι. Γιατί δεν παίζουμε εδώ εμείς? Εδώ συμφέροντα ρε, σε τις εταιρείες Queens και εμείς drama queen και εσείς ξέρω εγώ μίασμα, γαμό, κολλάει κόκκινα, αίμα, ξέρω εγώ ιστορία. Εντάξει. Μα γκίφτη. Είναι την Τετάρτη μόνο γι' αυτό. Ξεκινήσαμε το 2005. Είμαστε 4. Super Sonic Cock Metal παίζουμε. Cock Metal, σωστά. Ναι. Δηλαδή επειδή είσαστε άντρες όλοι, προφανώς το κόκκινο. Ναι, προφανώς. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, τότε μιλάμε για ένα αντρικό συγκρότημα, έτσι δεν είναι? Μου κάνεις. Υπάρχει λοιπόν, είναι όλοι γνωστοί στο κοινό μου. Και Αθήνα είναι καλύτερα τα πράγματα. Ναι, Αθήνα είναι καλύτερα τα πράγματα. Κοίταξε, άμα σου πω ότι στην Πάτρα έχουμε πιο πολύ κόσμο, το πιστεύεις? Επειδή είστε στην Πάτρα, γι' αυτό. Όχι, δεν ξέραν ότι θα μας είναι. Περισσότερο από άποψη ότι ακούει περισσότερο κόσμος. Όχι, απλά γίνονται λιγότερα live, οπότε μαζεύεται ο κόσμος. Καλά τα λέω, λες. Εδώ. Κανένα χρόνο άνετα. Και συνάντηση, παιδιά, wow! Εγώ, Χριστίνα. Απόφυτος γερμανικής φιλολογίας, ιδιαίτερα σε καλές τιμές. Λοιπόν, γιατί κάθεστε εδώ, Και με την underground μουσική. γιατί κάθεστε εδώ έξω ενώ έχει live μέσα? Γιατί καθόμαστε, υποστηρίζουμε τα Πάμε παιδιά μέσα. εδώ πέρα. Μέσα. Πάμε μέσα. Πώς κάνετε άλλο. Το 69-70 έπαιζα σε πάρτι και 72 άρχισα να παίζω σε κλαμπ. Πόσοι δίσκοι είναι όλα αυτά που έχεις κάνει? Πόσα? Πόσοι δίσκοι? Πόσοι δίσκους Η έχεις? δίσκη είναι καμιά 30 σε σύνολο όλοι μαζί. Αλλά είναι βέβαια 5 και 5-10 Pancho Mana Rififi, 2 TPC. Και τώρα βγάζεις και τα δικά σου. Τώρα εδώ και 10 χρόνια σταμάτησα να παίζω drums επίσημα. Παίζω μόνο με τους punks τώρα, επειδή ξαναβρεθήκαμε και προχωράμε και κάνουμε πράγματα. Και έχω βγάλει 4-5 δίσκους σαν τραγουδιστής. Είσαι τουαλέτα. Θα την κλείσω την πόρτα μου. Όχι, απευθείας. Ο κιθαρίστας μας ο άλλος. Πού είναι? Είναι τροπανός αν έρχεται. Ο Virgin Mary Babis Μπουρουμπουρου. Ναι, μας το παίζει λίγο τροπαλός. Πού είναι? Επειδή τώρα άμα κάτσω και μιλήσω για την ελληνική σκηνή, θα μιλήσουμε αφενός 3 ώρες και αφετέρου μπορώ να κράξω κιόλας.
προτιμώ να σου πω ότι γουστάρω, μουσικούλα, παρεούλα. Να πάμε, ξέρω εγώ, να ταξιδεύουμε στην Ελλάδα, να πίνουμε μπύρες, να γνωρίζουμε και γυναίκες, ναι, να τα πούμε όλα, να λέμε τα αλήθεια, πως είναι το σκηνικό, να περνάμε καλά, να γουστάρουμε. Και επίσης, είναι και θέμα έκφρασης πάνω απ' όλα. Εντάξει, να πεις κάτι ρε παιδί. Περίπου 25 χρόνια, πέρα από συλλέκτης του είδους, σαν ιδρυτής της Wipeout, μιας εταιρείας που νομίζω ότι άφησε το στίγμα της στην ελληνική ανεξάρτητη ροκ σκηνή και που αυτή τη στιγμή προσπαθούμε πάλι να δούμε μια ανακατανομή του όλου είδους. Περιττό να διευκρινίσουμε ότι οτιδήποτε καλό πλέον βγαίνει με αγγλικό στίχο και από εκεί και ύστερα το μέλλον είναι κάπως άδειλο. Τι πίνεις τώρα? Τι πίνω? Ναι. Τώρα πίνω νερό για να διατηρήσω τις χαμηλές στη φωνή. Πριν ήπια ζεστό ρόφο. Τι? Τσάι με λίγο ουίσκι. Για να ανοίξει ο λαιμός. Γιατί τις φωνές έχει κλείσει. Αλλά αυτό το δύο μαζί είναι ό,τι πρέπει. Να δεις. Τώρα έπρεπε να πες πίσω. Πίνω νερό. Υποθυμία. Τέλος. Εσύ Μιχάλη τι πίνεις? Ουίσκι. Για να χάσω εντελώς τις χαμηλές και να κερδίσω τις ψηλές τις δικές της. Επιες. Άμα πια από εδώ θα πάρει τις χαμηλές της. Πόσο καιρό είσαι στην πάντα? Καλά, πέρα από την αρχή. Ο Παύλος είναι τώρα εδώ και κάνα εξάμηνο περίπου. Γύρισε πίσω στην πάντα με το ζόρι. Αυτός είναι ο Νίκος, ο μάνατζερ. Κανονικά στην ελληνική σκηνή δεν πρέπει να έχουμε μανατζαρέους. Πρέπει να κάνουμε όλα για την πάρτι μας. Μάνατζερ, σε απολύω, σε απολύω. Μάνατζερ, δουλειά! Μιχάλη, το μαγαζί το έχω 18 χρόνια και φέτος είναι ο 18ος χρόνος λειτουργίας. Το ξεκίνησα περισσότερο πειραματικά, κυρίως από αγάπη, γιατί από μικρός ήμουν έτσι σε αυτό το χώρο, λάτρης της μουσικής και πέναγα τις περισσότερες ώρες μου σε δισκοπολία. Βέβαια η συνέχεια μου έδειξε ότι τα πράγματα σε αυτό το χώρο δεν είναι καθόλου εύκολα και όσο περνούσαν τα χρόνια η κρίση την έβλεπα ότι ερχόταν και ότι βρίσκεται καθοδόν. Από εκεί και πέρα τώρα τη βιώνω την κρίση και θέλησα έτσι να βγω από αυτό το χώρο, από αυτό το επάγγελμα πριν, όπως μου είπαν και από τις εταιρείες, βγες πριν ξύσεις τον πάτο του βαρελιού. Και επειδή έχω τόσες καλές αναμνήσεις μέσα σε αυτό το μαγαζί και επειδή έχω περάσει πάρα πολύ όμορφες στιγμές, τις περισσότερες στιγμές που πέρασα ήταν πάρα πολύ όμορφες, θεώρησα ότι ήταν καλό να φύγω τώρα που
ακόμα τα πράγματα δεν είναι εντελώς σε φάση παρακμής. Τώρα είμαστε στην Πάτρα, παίζουμε μαζί με Drama Queen, τους ευχαριστούμε. Εγώ γράφω στίχους στους Ελίσιος. Αυτός είναι ο βασιλιστάς μας, έψηξες. Λοιπόν, κοιτάμε, ο στόχος της Πάτρας γενικά είναι να φύγουμε εσωτερικό. Γιατί μας αρέσει να μοιραζόμαστε τη μουσική μας με το όσο πιο πολύ κόσμο γίνεται. Τώρα προσπαθούμε να κάνουμε όσο πιο πολλά live γίνεται, γιατί αυτή είναι η ζωή μας, όλοι ζούμε από αυτό, είμαστε όλοι μουσικοί στο συγκρότημα. Και ελπίζουμε να αρέσει η μουσική μας σε όλο τον κόσμο. Αυτό προσπαθούμε. Η αρχή, όπως κάθε αρχή, ήταν δύσκολη, στη συνέχεια όμως το μαγαζί στερεώθηκε, απέκτησε πολύ κόσμο, πολύ πελατεία, αλλά στη συνέχεια οι εξελίξεις που έχουν να κάνουν με τη μουσική βιομηχανία, όχι μόνο στη χώρα μας αλλά και στο διεθνές στερέωμα, εννοώ το ίντερνετ και η πειρατεία που γίνεται από τα CD που πουλούνται στους δρόμους, με ανάγκασαν στο να παραιτηθώ από αυτή τη μάχη, πράγμα το οποίο ποτέ δεν μ' αρέσει, γιατί συνήθως δεν παραιτούμε από μάχες, αλλά όταν βλέπεις ότι οι καιροί είναι τόσο δύσκολοι και όταν βλέπεις κιόλας ότι και δεν υπάρχει κανείς να βοηθήσει, προφανώς και οι δισκογραφικές εταιρείες δεν μπορούν ή δεν θέλουν να σταθούν δίπλα τους σε αυτή την προσπάθεια για να μην χαθεί όλος αυτός ο κόπος 18 χρόνια, τότε και εσύ αναγκάζεσαι να δεις στεγνά οικονομικά τα ζητήματα και θέλοντας ή όχι να αποφασίσεις να βγεις από αυτό το χώρο για να μην βλέπεις πια να απαξιώνεται εντελώς το επάγγελμα που τόσο πολύ έχεις αγαπήσει. Αυτή τη στιγμή το προϊόν, το μουσικό προϊόν που έχει σαν φόρμα το CD αλλάζει εντελώς η διανομή του. Πιστεύω ότι οι δισκογραφικές εταιρείες έχουν αποφασίσει, έχουν κάνει την επιλογή τους. Δεν τους ενδιαφέρει το μερίδιο της αγοράς που εκπροσωπούμε εμείς σαν μικρομεσαία μαγαζιά, που κάποτε στην Ελλάδα ήμασταν 1200 και τώρα έχουν απομείνει κάτω από 200 μαγαζιά από ό,τι είναι σε θέση να γνωρίζω. Εδώ υπάρχουν ολόκληροι νομοί πια που οι πρωτεύουσες τους δεν έχουν μαγαζιά. Θεωρώ ότι η τακτική των πολυεθνικών εταιριών είναι αφενός να διοχετεύουν τη μουσική μέσα από το ίντερνετ, κερδίζοντας κάποιες δίκες από κάποια site που μέχρι στιγμής δεν έχουν κάποια συμφέροντα, από τα οποία μέχρι στιγμής δεν έχουν κάποια συμφέροντα, και στη συνέχεια θέλουν, πιστεύω μέχρι τώρα, να διατηρήσουν εν ζωή κάποιες μεγάλες αλυσίδες. Μιλάω πάντα για την Ελλάδα, αλλά και παγκόσμια, για να μπορούν να διοχετεύουν εκεί ό,τι CD ακόμα έχει απομείνει στην αποθήκη τους, αλλά και για να ελέγχουν, θα έλεγα καλύτερα, το προϊόν που βγαίνει προς τα έξω στον ακροατή. Αυτό για μένα προσωπικά είναι το χειρότερο από όλα, γιατί έχω καταλάβει εδώ και χρόνια, και αυτός είναι ένας βασικός λόγος που φεύγω από αυτό το χώρο, ότι επενδύουν περισσότερο στην ποσότητα παρά στην ποιότητα. Δηλαδή θέλουν πάρα πολλά αναλώσιμα παιδιά, νέα παιδιά, τα οποία βγαίνουν και δεν νομίζω ότι η καριέρα τους βαστάει πάνω από 1-2 χρόνια, τα οποία τους φέρουν κάποια πρόσχερα κέρδη, ενώ στις εταιρείες έχουν δηλαδή μια βραχυπρόθεσμη πολιτική και όχι μια μακροπρόθεσμη πολιτική, και δεν τους ενδιαφέρει βέβαια και καμία υποδομή να φτιαχτεί έτσι ώστε να μπορεί
να υπάρξει κάποια σκηνή, μουσική σκηνή που να τη δει και αλλιώς ο ακροατής και να την υποστηρίξει με τα χρήματά του. Και κακά τα ψέματα, για τόσο κακής ποιότητας ηχογραφήματα που στην πλειοψηφία πουλάνε αυτή τη στιγμή οι εταιρείες, τα 19 και τα 20 ευρώ και τα 18 ευρώ νομίζω ότι είναι ένα ποσό υπέρ του δέοντος μεγάλο, που θα πρέπει, ας πούμε, ένας απλός νέος που έχει ένα βασικό μισθό να κάτσει να δουλεύει μία μέρα για να πάρει το CD του όποιου πρωτοεμφανιζόμενου καλλιτέχνη, το οποίο θα έχει διάρκεια ζωής, ας πούμε, 2 ή 3 μήνες. Εντάξει, είμαστε αισιόδοξοι ότι θα πάνε καλά. Παρ' όλα αυτά το άγχος είναι άγχος. Το soundcheck πήγε καλύτερα από ό,τι προβλέπαμε, αν και με τις ώρες του. Καλά τα πάμε στη μουσική, εμπορική μουσική, αλλά το στήσιμό μας είναι λίγο πιο κανιβαλέ. Είμαστε λίγο... Λίγο. Μάλλον πρέπει να είμαστε λίγο πιο... Εγώ τους έχω πει γυμναστήριο, δίαιτα, από εδώ και πάνω γύμνια και λάδι και... Όπως εγώ. Ναι, και κόμενες με βυζιά έξω. Αλλιώς δεν πας μπροστά. Με αυτό δεν κάνεις καριέρα. Με ποιο? Με αυτό εδώ. Έχω ο μάνατζερ τώρα, κάτι ψηλό, τι λες? Όχι, ο μάνατζερ πάει για κατούριμα. Α, καλά. Αυτός το χέρι σου. Του δίνω ψηλά. Του θα δίνω πολλά. Κάτσε, πόσο είναι ρε τώρα? 2,5 χρονών. Α, είναι 2,5. Και βγάζει 50 τη μέρα. Μην το τραβήξει αυτό, μην το τραβήξει. Θα το δει η γυναίκα μου, μην το τραβήξεις. Κλείσε. Γεια σου, Δημήτρη. Εξουθενωμένος από την πόχα. Τραβάς εσύ, Τι τραβάς κι εσύ. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα, σοβαρά, γιατί τραβάς εμένα? Να, κοίτα, το θέλει, το ποθεί, ας πούμε. Αλλά εσύ δεν πρέπει να πεις, το είπαμε. Ναι. Άντε πάλι. Να το δούμε. Για γύρνα να σε δω πως είναι. Α, τι όμορφα αγόρι. Πολύ όμορφο. Εντάξει, οκ, αρκετά. Ευχαριστώ. Ναι. Να σου θυμίσει ένα πράγμα. Craig Adams. Που τους τραβάει. Έτσι ξεκινάει δηλαδή το βίντεο στη Λατινική Αμερική. Ξέρεις, είναι τώρα και μιλάει με τον... Στη ζέστη. Αυτό το γάντι τι να το κάνεις, δηλαδή. Δεν κάνει απίστευτα. Κάνει. Καλά, εσύ φοράς... Δείξε τον τοίχο, που ήταν χλότς και η φωνή σου... Χλότς.
Ja, das ist gut. Gut, das ist genug. Ich liebe Glevis. Η νύχτα θα είναι μακριά και μεγάλη και τελείωτη όπως η χθεσινή. Κοιμηθήκαμε στις 9 το πρωί γιατί παίζαμε σε ένα στούντιο ό,τι να είναι. Και μετά παίζαμε προ. Και σήμερα μάλλον θα γίνουν τα ίδια και χειρότερα. Θα κοιμηθούμε αύριο το μεσημέρι. Και μετά θα φύγουμε. Γιατί έτσι πρέπει να είναι. Είμαστε rockstars wannabes. Ναι, είμαστε rockstar του Περιστερίου. Απλά περνάμε πάντα. Η Elysion έχουν ξεκινήσει μια εταιρεία που είναι Elysion EP. Είναι περιορισμένη ευθύνη. Αυτό το ήξερα. Δεν γίνεται, ούτε εγώ το ήξερα, τώρα το μαθά. Elysion EP λοιπόν. Και τα καλά στα κάγκελα. Ανώνυμη εταιρεία είναι. Είναι EP φίλε, είναι εταιρεία περιορισμένη ευθύνη. Ναι, αυτό. Εγώ με ένα μου συγκρότημα του TVC φύγαμε το 1982, πήγαμε στον Καναδά, στο Τορόντο, κάναμε κάποιες συναυλίες, πήγαμε με σκοπό την παγκόσμια καριέρα. Για 3-4 μήνες το πήγατε. Ακριβώς, 4-3 μήνες κάτσαμε. Κάναμε κάποιες συναυλίες και γυρίσαμε πίσω. Δεν το πετύχαμε. Με τη Συμμορία, ένα άλλο συγκρότημα που είχαμε φτιάξει με τους αδερφούς Πυρόπουλους, τον Σπυριδούλα, κάποια άλλα παιδιά, τη Χρύσα την Πανταζή, από τους Γέα. Πήγαμε και τον Βαγγέλη το Χάνο, για να μην αδικήσω έναν. Πήγαμε στην Γαλλία, στο La Locomotive Club στο Παρίσι και παίξαμε σε ένα πανευρωπαϊκό φεστιβάλ. Αυτό όλο και όλο. Γυρίσαμε. Και είμαστε καλά. Δεν πρέπει να την παίρνουμε πολύ στα σοβαρά τη μουσική, αν είναι να φάμε απογοήτευση. Μιχάλη, είπες το μυστικό. Εκεί είναι όλη η ιστορία. Όταν είμαστε πιο μικροί, και εγώ πρώτος και χειρότερος, το έπαιρνα πολύ σοβαρά, έτρεχα σαν την άδικη κατάρα 12 ώρες, 24 ώρες το 24ωρο. Με τα ελληνικά συγκροτήματα με έτσι, τα περιοδικά να μας γράψουν, να γίνει δισκογραφική, να παίξουμε στο κλαμπ, να κουβαλήσουμε, να στήσουμε όλο το πακέτο. Το ευχαριστήθηκα. Καλά ήτανε. Πολλά τα χρόνια, αλλά τώρα που τα βλέπω εξ αποστάσεως και εκ του ασφαλούς, είχαν πλάκα και δεν θα έπρεπε να τα παίρνω τόσο πολύ σοβαρά. Αλλά ίσως το λέω, είπα εκ του ασφαλούς, διότι έκανα κάποια πράγματα, κάλυψα τα αποθυμένα μου και τώρα μπορώ να πω ότι και τι έγινε. Αν δεν είχα πετύχει τίποτα από όλα αυτά, δεν είχα κάνει δίσκους, δεν είχα κάνει συναυλίες, δεν είχα πέσει, τότε μπορεί να μην αισθανόμουν έτσι, να αισθανόμουν ένα κενό μέσα μου και να έλεγα μου λείπει αυτό. Συζητάμε με κάποιες εταιρείες. Συζητάμε τώρα με κάποιες εταιρείες εξωτερικού. Γιατί για εξωτερικό κοιτάμε να την κάνουμε. Προσπαθούμε το καλύτερο. Όσο και αν αγαπάμε την Ελλάδα, δεν γίνεται να μην αγαπάς αυτή τη χώρα, έτσι. Είναι την underground σκηνή, πρέπει λιγάκι να τη σπρώχνει λίγο παραπάνω. Απλά δεν το έχει τολμήσει ακόμα. Πιστεύω ότι άμα το τολμήσει θα κάνει μεγάλα πράγματα. Απλά για μας είναι πιο εύκολο να ξεκινήσουμε από έξω και ερχόμενοι εδώ να γίνει αυτό. Οι δισκογραφικές εταιρείες βρίσκονται, είμαι σε θέση να γνωρίζω, ότι βρίσκονται λίγο πριν το μεγάλο μπαμ. Δηλαδή λίγο πριν, ας πούμε, ένα μεγάλο κράχ. Μιλάς τώρα μόνο για τις ελληνικές εταιρείες και για τις ξένες. Θα σου πω λίγο πιο μετά για τις ξένες που έχω κάποιες πληροφορίες, αλλά θέλω να σου πω για τις ελληνικές ότι έχουν απολύσει πάρα πολύ κόσμο. Οι απολύσεις είναι με ρυθμό βροχής. Από τις μητρικές εταιρείες τις ευρωπαϊκές έρχονται συνεχώς προτάσεις προς τους διευθυντές για μείωση εξόδων 20% και 25% κάθε χρόνο. Έχουν κλείσει τις αποθήκες τους, έχουν δώσει τις διανομές σε εταιρείες διανομών που κάνουν τη συγκεκριμένη αυτή δουλειά, έχουν πουλήσει τα φορτηγάκια, έχουν απολύσει κόσμο από τις αποθήκες. Βρίσκονται σε μια τραγική κατάσταση και το μόνο που τους μένει είναι το μεγάλο όνομα. Τώρα όσον αφορά τις ξένες εταιρείες που είπες, βιώνουν την κρίση, όμως απευθύνονται σε ένα πολύ μεγαλύτερο κοινό καταναλωτικό, με μεγαλύτερη δύναμη και αυτό μέχρι στιγμής τις κρατάει όρθιες. Αλλά πρόσφατα άκουσα από έναν φίλο οικονομολόγο και πελάτη, ο οποίος είναι και πολύ, είναι συλλέκτης φίλος της μουσικής και διάβαζε σε οικονομική εφημερίδα της Αμερικής ότι η EMI, η αμερικάνικη EMI παρακαλώ, με τον απίστευτο κατάλογο που διαθέτει, εξαγοράστηκε
είναι προβληματική και εξαγοράστηκε από έναν όμιλο πολυεθνικών εταιριών που η δουλειά της είναι να εξαγοράζει εταιρείες προβληματικές, να φέρνει τον ισολογισμό στο 0 και να τις πουλάει. Αυτή είναι η τύχη δηλαδή που έχει αυτή τη στιγμή η αμερικάνικη EMI. Οπότε όπως καταλαβαίνεις τα πράγματα, νομίζω ότι η κρίση είναι διεθνής, δεν έχει σύνορα. Απλά η Ελλάδα το βιώνει πολύ σκληρά, ενώ ακόμα η Αμερική και η Ευρώπη έχει κάποια παραπάνω καταναλωτική δύναμη. Εκεί νομίζω ότι είναι το μυστικό. Έτσι όπως περιέγραψε την κατάσταση, αν εγώ ήμουν ένας νέος άνθρωπος στην Ελλάδα που θα ήθελα να παίξω ροκ, να παίξω μουσική ροκ, ποια θα ήταν η τύχη μου, τι μέλλον θα είχα, έτσι όπως τα έχεις περιγράψει? Καταρχήν, νομίζω ότι θα πρέπει να είναι πολύ χαρούμενος αυτός που ασχολείται με την ελληνική ροκ μουσική. Ας το βάλουμε αυτό τον τίτλο που τελικά ποτέ δεν έχει διαλευκανθεί αν ισχύει ή όχι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, καταρχάς και μόνο η χαρά της δημιουργίας νομίζω ότι μετράει. Και τελικά αυτό μένει. Η χαρά της δημιουργίας, η χαρά ότι σε ακούνε κάποιοι άνθρωποι, η χαρά ότι εκφράζεσαι μέσα από τους δικούς σου δρόμους μουσικούς και ότι παίρνεις και την αναγνώριση, πολύ ή λίγη, εν πάση περιπτώσει, παίρνεις μια αναγνώριση σε αυτό που κάνεις. Παίρνεις αναγνώριση της έκφρασής σου, της μουσικής σου έκφρασης. Και αυτό είναι ένα διέξοδο πάντα, ας πούμε, για τα νέα παιδιά. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι δεν υπάρχει υποδομή να υποστηριχθεί κάτι τέτοιο, και όταν λέω υποδομή δεν εννοώ μόνο τις πολυεθνικές, ας μην τις δαιμονοποιήσουμε. Εννοώ το ραδιόφωνο, που το ραδιόφωνο παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο να περάσει στον κόσμο το τι ακούγεται, γιατί οι εταιρείες δουλεύουν πάρα πολύ με τα ραδιόφωνα και πολύ λιγότερο με την τηλεόραση. Δουλεύουν κυρίως αποκλειστικά με τα ραδιόφωνα, γιατί ο κόσμος ακούει ραδιόφωνα παντού. Δουλειά, αυτοκίνητο, σπίτι, παντού ακούει ραδιόφωνα. Θα προσπαθήσουμε να φύγουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αυτό. Δηλαδή όλοι δουλεύουμε πάνω στη μουσική, να πέσει το μανούλι και να φύγουμε εξωτερικό. Όταν λες όνειρα, εννοείς το κατά πόσο θα πετύχω. Αν αυτό δεν είναι αυτός σκοπός, τότε τι συμβαίνει? Το συγκρότημα θα συνεχίσει ακόμη και όταν οι καταστάσεις γίνουν δύσκολες, όταν δεν σε παίζει το ραδιόφωνο, δεν ακούγεσαι πουθενά, αλλά εσύ θα συνεχίζεις από μόνος σου να παίζεις στα μπαράκια της γειτονιάς σου, σε συναυλίες, σε κάποιους κινηματογράφους, σε κάποια rock club που υπάρχουν πάντα και θα υπάρχουν, και θα σε ακούνε αυτοί που γουστάρουν και τους αρέσεις. Και θα είσαι ικανοποιημένος. Απλώς μην περιμένεις να γίνεις νούμερο 1 στην Ελλάδα. Εγώ πιστεύω ότι και στο μέλλον θα είναι πάρα πολύ δύσκολο από μια ελληνική μπάντα να ζήσει αποκλειστικά από αυτό που κάνει. Όσο χόμπι, όσο μεράκι, όσο ταλέντο, όση αξία και να υπάρχει. Λυπάμαι που μιλάω κοινικά, αλλά αυτό δεν συνέβη στη μεγάλη έξαρση, στη μεγάλη άνθηση. Γιατί να συμβεί τώρα? Μακάρι. Μακάρι. Αλλά δεν το βλέπω. Πρέπει να βρεις πλάγιους τρόπους για να επιβιώνεις, για να μπορείς να παίζεις τη μουσική που θέλεις. Όταν παίζεις ροκ, αν είσαι καλλιτέχνης που ασχολείται με το ελληνικό λαϊκό τραγούδι, δεν έχεις πρόβλημα, διότι εκ των πραγμάτων θα βρεις κάπου να παίξεις. Μια ταβέρνα, ένα σκυλάδικο, ένα οτιδήποτε, ένα ρεμπετάδικο. Θα τον βρεις στον δρόμο σου. Και θα είμαι Guns N' Roses. Guns N' Roses. Έφερε το Wayne Hassey. Έφερε το Χάσης. Κάνει αυτό. Το έχει σπουδάσει το που κάνεις τώρα. Έλα, πες το. Θα αλλάξετε, είναι 10 παρά 10. Στο παρά, τι λες τώρα? Μην λες τα 10. Λέει, τι ώρα? Και εκεί κόψαμε. Τι να αλλάξουμε? Εγώ δεν μάθω φύλακας. Βλέπω, έχετε και αγωνία για να παίξετε κιόλας. Να, εγώ το απλό που καμιστάκι να μένω. Θα φορέσω κάτι άνετο. Σε ένα σκοτεινό υπόγειο. Στάρεις. Και πώς θα θέλεις, θα το φορέσεις αυτό? Θα φορέσω κάτι άνετο. Ναι. Αυτά είναι τα μανίκια βέβαια, έτσι, σε διάφορα. Βάλε ένα ποτό. Φοράω κάτι άνετο. Βάλε και μουσικούλα. Βρήκα ό,τι κάνω το βρήκα. Μπροστά μου και ήρθε. Δεν θέλω κάτι εξεζητημένο. Δεν θέλω...
Κοιτάξτε κύριε, ήρθα να αγοράσω ένα πουκάμισο, όχι κάτι εξαζητημένο. Αυτό με τους κρίκους. Δηλαδή, εμείς αν δεν είχαμε μαζέψει χρήματα, δεν θα γράφαμε demo. Χωρίς demo είσαι τίποτα. Χωρίς φωτογράφηση είσαι επίσης τα ίδια. Δυστυχώς, είναι τέτοια η εποχή. Εντάξει, βασικά. Τώρα αυτό είναι χοντρό. Δεν ζούμε για τα λεφτά, αλλά σίγουρα να βοηθάνε. Όπως όλες τις μπάντες. Γιατί θα ήταν πολύ καλό και ιδανικό να βρούμε μια εταιρεία να μας τα σκάει 24/7, ξέρω, πιστεύω θα σου πω. Δεν ξέρω, αλλά νομίζω ότι τι σημαίνει ανεξάρτητη εταιρεία. Θα μου πει κάποιος σημαίνει indie εταιρεία και indie συγκροτήματα, αφού πέφτει το χιλιάρικο και το διχίλιαρο και αυτό τέλος πάντων. Ανεξάρτητη εταιρεία είναι δηλαδή κάτι που δεν είναι mainstream εταιρεία. Δηλαδή, συγγνώμη, θέλεις να μου πεις ότι η Wind Up που έχει τους Evanescence δεν είναι τι? Ο Evanescence είναι ό,τι πιο εμπορικό στην εποχή μας, έτσι. Τους έχει η Wind Up Records, η οποία είναι θυγατρική της Sony. Γενικά δουλεύουν πολύ, οι μεγάλες εταιρείες δουλεύουν πολύ με θυγατρικές. Ανεξάρτητος καλλιτέχνης τώρα ουσιαστικά είναι ένας τύπος ο οποίος έχει μια αλφα εμπειρία στον χώρο και μουσικά αλλά και σε θέμα παραγωγής, ο οποίος έχει χτίσει ένα αλφα στούντιο και βέβαια όπως έχουν κάνει Ανάθεμα. Είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα. Πάνω κάτω, δηλαδή να βγάλεις τους δίσκους και να τα προμοτάρεις μέσω... Το πρόβλημα είναι το εξής. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο. Η άνοδος λοιπόν και η πτώση των ελληνικών ανεξάρτητων εταιριών. Μεγάλο κεφάλαιο. Η άνοδος. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Δόθηκε βήμα σε όλες τις φωνές, ανεξάρτητα από τάσεις, να εκφραστούν. Περισσότερο από μεράκι. Είναι γνωστό ότι όταν έχεις μια ανεξάρτητη εταιρεία, προηγείται το μεράκι και η αίσθηση του κέρδους έρχεται ίσως και ποτέ. Προσδοκόμενη ή όχι. Όσο αφορά την πτώση, κάποια στιγμή όλη αυτή η κατάκληση από παράγοντες, πολλές φορές εξωγενείς, οι οποίοι ήταν απαραίτητοι για να υπάρξει η διατήρηση, μιλάω π.χ. για το διαφημιστικό κομμάτι, τελικά γύρισε μπούμεραγκ. Είμαι η τράπεζα. Όπως είναι σε κάθε οικογένεια, καλό είναι να δουλεύει τουλάχιστον ένας. Αυτό ακριβώς. Η Ελίζη είναι η οικογένεια. Γι' αυτό ξέρεις. Όποιος έχει, δίνει. Για όλους. Πάντα έτσι γίνεται και πάντα έτσι λειτουργούμε. Να ξεκινάνε όσο δυνατόν περισσότεροι, αλλά να μην έχουν μέσα στις προτεραιότητες τους κάποιο παχυλό συμβόλαιο από τις εταιρείες και να μην γίνει αυτό αυτός σκοπός, γιατί σκοτώνει τη μουσική, πιστεύω.
να θέλουν να εκφράζονται, να δημιουργούν και από εκεί και πέρα ό,τι προκύψει. Εξάλλου υπάρχουν και άλλοι τρόποι να δείξουν στον κόσμο τη δουλειά τους. Υπάρχει το ίντερνετ που κάλλιστα μπορούν, υπάρχουν διάφοροι κόμβοι, μουσική, κοινωνίες μουσικές και το ίντερνετ τους παρέχει μεγάλες δυνατότητες να δείξεις τη δουλειά σου προς τα έξω και από εκεί και πέρα ο κόσμος να συγχρονιστεί μαζί σου ή όχι. Αλλά δεν υπάρχει υποδομή. Δεν παίζει το ραδιόφωνο ελληνική ροκ μουσική, δεν υπάρχουν πολλά μαγαζιά, υπάρχουν ελάχιστα μαγαζιά που μετούνται στα δάκτυλα του ενός χεριού να υποστηρίξουν αυτή τη μουσική. Είναι χώροι, τους ξέρεις, εσύ παίζεις τόσα χρόνια, κακοί χώροι που δεν προσέχουν όσο θα έπρεπε αυτά τα συγκροτήματα και δεν νομίζω ότι υπάρχει υποδομή τέτοια ώστε να δημιουργηθεί, ας πούμε, ένα νέο μουσικό κίνημα στην Ελλάδα και να το προσέξει ο κόσμος. Το ραδιόφωνο ποτέ δεν αγκάλιασε το χώρο μας, δυστυχώς. Παιζόμασταν πολύ λίγο έως ελάχιστο έως καθόλου στους περισσότερους ραδιοφωνικούς σταθμούς. Έχουμε την περίοδο του 90 που υπήρξε αυτή η άνθηση του ελληνικού ροκ και μου έκανε εντύπωση μέχρι και σταθμός που θεωρείται ότι παίζει ροκ, που δεν έπαιζε ελληνόφωνο, όταν έγινε η άνθηση. Και εφόσον οι μεγάλες δισκογραφικές εταιρείες τα χώσανε, υποθέτω, άρχισε να παίζει ελληνικά συγκροτήματα. Βέβαια έπαιζε 5 από αυτήν και 5 από την άλλη. Δηλαδή από τις δύο που τα χώνουνε, δεν παίζουμε από τους άλλους. Είναι δακτυλοδεικτούμενοι αυτοί που ασχολούνται με το ροκ, γιατί δεν νομίζω ότι δεν υπάρχουν ερεθίσματα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ζούμε στην κοινωνία των λουλουδιών, των μπουζουκιών και παρακολουθώντας την τηλεόραση θα δεις πόσες χιλιάδες ευρώ χαλάνε στα λουλούδια, στα μπουζούκια και νομίζω ότι, δεν θέλω να είμαι μηδενιστής, αλλά νομίζω ότι έχει στενέψει πάρα πολύ ο χώρος αυτός και έχουν στενέψει και οι επιλογές και τα περιθώρια για να ασχοληθεί κανείς με αυτό το είδος. Μουσική γράφει κυρίως ο Γιάννης. Και λίγο στίχο. Αλλά μάθαμε πρόσφατα ότι ο στιχουργός παίρνει το 50%, άρα τον έχω φάει. Όχι, άρα θα αρχίσω να γράφω στίχο. Όταν ένας λαός δεν έχει ρίζες στο ροκ σαν μουσικό ιδίωμα και η ροκ μουσική αφορά την μειονότητα ενός λαού και κάποια στιγμή έστω ότι παίρνει τα πάνω της, αλλά αν το θες και λίγο σαν μόδα, τότε τα πράγματα δεν έχουν παρά κάποια στιγμή να ξαναγυρίσουν στην προηγούμενη θέση. Και αυτό έγινε. Ο κόσμος αγαπάει κάποιο ελληνικό συγκρότημα που ακούγεται για ένα διάστημα, αλλά και πάλι δεν είναι ριζωμένο μέσα του το να πει ότι εκεί είμαι μουσικά. Ο Έλληνας είναι στα τσιφτετέλεια και στα ζεμπέκικα και εκεί που ξέρουμε. Οπότε ξαναγυρίσαμε στα ίδια και χειρότερα. Εντάξει, πλέον τώρα όλοι θέλουν παρασκευάσματα κονσέρβα. Δηλαδή, αν δεν είναι 100% τέλειο, δεν σε δέχονται. Δεν είναι όπως γινόταν, ξέρω εγώ, στα έτη, ας πούμε, που βγαίνανε ο κάθε, ας πούμε, και βλέπανε τι πλασάρι, δηλαδή να πλασάρει κάτι καινούριο. Βγαίνανε, παίζανε, τα σπάγανε και λέγανε πω, wow. Πάρτε το CD. Τώρα έχει γίνει, πρέπει να... όγκο κιθάρες, όγκο τύμπανα, τηλεφωνητικά. Είναι άρτιο παίξιμο, άρτιοι καλλιτέχνες, πολύ καλή συμπεριφορά. Δηλαδή πρέπει να με πάρουν εμένα που δεν έχω ξαναπαίξει ποτέ στη ζωή μου και μέσα σε μία μέρα, σε μία νύχτα να γίνω επαγγελματίας. Είναι μεν καλό αλλά και λίγο παράλογο. Παιδιά, ησυχία, κατάνε και κόσμος. Πες του μπαμπά να έρθει κατά τις 12, θα έχουμε τελειώσει. Ιωσίων, 205. Μην έρθει πιο νωρίς, θα μας τη σπάσει, μας τα με τα παιδιά. Το παλιό μου, το παλιό μπουρδέλο. Εκεί που πήγαινε ο παπάς. Τι έβαλε. Ξανά, εσύ. Ξανά, δηλαδή είναι πέμπτη. Ρε μαλάκα, με τι θα βγεις. Με αυτό. Μόνο. Θα βγούμε. Και δεν βγαίνεις γυμνός.
Και τι να κρέμει το βυζί, έτσι, πας καλά. Α, έτσι είναι, δεν έχουμε το γυμναστήριο που έλεγες. Φοράει φανέλα, γυναίκα μου και εδώ. Φοράει φανέλα ρε μαλάκα. Ναι μαλάκα, για μην υδράω. Καλά, το πιο αστείο από όλους ξέρεις ποιο είναι, ότι αυτοί οι δύο είναι παντρεμένοι με παιδιά. Ναι, αλλά φοράει φανέλα ρε μαλάκα. Άκουσες τι είπε. Έχω τίποτα εδώ. Βρες κατιάρι. Πήγε όλη η φωνή και έχει πάει στο κάβλι. Από χθες έπινησα να την πέσω. Μαλάκα να με γάμω Παναγία. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που θα πω πάνω, είναι καλησπέρα σας, περνούσαμε καλύτερα στα παρασκήνια. Γιατί μας φέρατε. Όχι εσείς πάλι. Να πούμε κάνουμε... Όχι, Κάτω λυπημένο, είναι... Δεν κοιτάς το πάνω. Μαλάκα, έχει πάει 10 και 10, θα ψηφίσεις. Όχι. Πάμε. Και από εδώ και μπρος. You've got 5 minutes to go, Mr. Bill Crosby. Κοίτα τι έχω εγώ. 5 minutes. Ωτό, μπούστι. Θα σε μυρίζω και θα αυνανίζομαι. Είναι αυτά που λέει γαλλικά κεφαλικά αρώματα. Καρδούλα αναστατώνει τις γυναίκες. Για πες μας και εσύ. Που σε έχουμε δει σίγουρα στο λέω. Έτσι λοιπόν αυτό που πιστεύω είναι το εξής, ότι ένα συγκρότημα που θα ξεκινούσε πριν ένα χρόνο δεν θα μπορούσε να παίξει σε ένα μεγάλο κλαμπ όπως παίζουμε εμείς τώρα. Απλά η τύχη έχει να κάνει με το ότι είμαστε μέλη παλιών γνωστών συγκροτημάτων και γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ. Όχι μόνο αυτό, αλλά ενώ είμαστε ένα συγκρότημα που δεν έχει φωτογραφίες, βίντεο, δίσκους, κυκλοφορίες, τρίτη έχουμε να κάνουμε και μια εμφάνιση για την τηλεόραση. Τα λεφτά ξέρεις να πεις. Τα λεφτά λοιπόν. Ότι δεν έχουμε. Αυτό είναι. Απλά το συγκρότημα υπάρχει για να παίζουμε και να περνάμε καλά. Τα υπόλοιπα, το σταριλίκι και όλα αυτά το ζήσαμε, το χορτάσαμε. Εντάξει, ήρθαμε εδώ, μας φέραν οι σοφέρ με τις λιμουζίνες και τώρα το κάνουμε για πλάκα.
τα συγκροτήματα είναι προετοιμασμένα και για την επιτυχία αλλά και για την αποτυχία. Αλλά κάτω από σωστές προϋποθέσεις. Θέλουν να ακουστούν τα τραγούδια τους, να τους δοθεί ευκαιρία. Και σου λέει, ακούστηκαν τα τραγούδια μου και εν τέλει δεν αρέσανε. Το δέχομαι. Αλλά όταν δεν ακούγεσαι πουθενά και καθόλου, τότε μένεις με το παράπονο. Λες, για σταμάτα, μήπως αν ακουγόντουσαν τα τραγούδια μου, άρεσαν εν τέλει στο κοινό. Αυτό είναι απλά τα πράγματα. Στα 80's ειδικά, μέχρι και στα μέσα της δεκαετίας του 90, υπήρξε για μένα η άνοιξη της ελληνικής ροκ σκηνής. Είτε πολυεθνικής, είτε ανεξάρτητης. Υπήρξαν πάρα πολλά συγκροτήματα, αξιολογότατα. Ας δούμε τι έμεινε. Πολλές φορές γίνονται επανασυνδέσεις δεινοσαύρων, είτε για να παίξουν για το μεράκι τους, είτε να το λέμε και με το όνομά τους για μια καλή αρπαχτή. Από εκεί και πέρα, η ανεξάρτητη σκηνή αυτή τη στιγμή θέλει ένα τσακ, ένα πολύ μεγάλο τσακ, για να μπορέσει ξανά να δημιουργήσει αυτό που υπήρξε επί περίπου μία 15ετία. Αν και από τα 60's υπήρχαν πάντες, που πάντα υπήρχαν στο περιθώριο. Άλλωστε νομίζω ότι όλοι ξέρουμε ότι το τρίπτυχο για να υπάρξει μια καριέρα εντός ή εκτός εισαγωγικών σε ελληνική μπάντα ή μεμονωμένο καλλιτέχνη στην Ελλάδα, το μεμονωμένο έχει σημασία. Απλώς χρειάζεται πλέον ένα έναυσμα. Πώς θα έρθει αυτό? Με το γνωστό τρίπτυχο λοιπόν που λέμε, μέσα μαζικής ενημέρωσης, χώροι συναυλιών, προώθηση μέσα από χώρους όπως είναι τα μαγαζιά που θα παιχτεί μουσική, που θα ακουστεί ηχογραφημένη μουσική. Και αποφάσισα να κάνω ένα πάρτι σε αυτό το χώρο μέσα, να φωνάξω πελάτες, να φωνάξω φίλους και έτσι να νιώσω κι εγώ κάπως διαφορετικά, να νιώσω πιο ευχάριστα, να κοροϊδέψω λίγο τη λύπη μου, θα έλεγα. Και οφείλω να σου ομολογήσω ότι δεν ξέρω πώς θα αισθανθώ όταν βάλω για τελευταία φορά το κλειδί στην πόρτα και το γυρίσω και θα ξέρω πια ότι δεν θα ξαναμπω σε αυτό το χώρο. Απ' τη μια νιώθω και πιστεύω ότι θα νιώσω και το Σάββατο το βράδυ όταν τελειώσουμε απέραντη λύπη, αλλά από την άλλη αυτή τη στιγμή που μιλάμε και πιστεύω ότι το ίδιο πάλι θα αισθανθώ, θα νιώσω ανακούφιση. Ανακούφιση και ότι θα μου φύγει πραγματικά ένα μεγάλο βάρος. Πιστεύω ότι στην Ελλάδα αποτελεί πανάκια
σε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό να μπορέσει κάποιος να ζήσει από αυτό που πραγματικά γουστάρει. Για να καταλήξει κάποιος να ασχοληθεί με τη μουσική και να παραμείνει μέχρι τέλους, θα πει ότι κουβαλάει κάποια τρέλα μέσα του, γιατί αλλιώς κάποια στιγμή θα έκανε πίσω. Αλλά ας το πάρουμε απόφαση. Η πρώτη πλευρά έχει να κάνει με αυτό το οποίο λέγεται πάθος και μεράκι. Να παίξουμε. Να παίξουμε τη μουσική μας. Να εκφράσουμε αυτό που έχουμε μέσα μας. Έστω και αν δεν μπορεί πάντα να μας συντηρεί. Στο κάτω-κάτω η μουσική δεν είναι επαιτία. Είναι η σημαντικότερη μορφή έκφρασης που μπορεί να βγει μέσα από ανθρώπους με προβληματισμούς, με ανησυχίες, με αυτό που λέγεται δίψα για ζωή. Γιατί η μουσική είναι η ίδια η ζωή. Πόσο μάλλον το rock and roll.